Guys! Πώς θα βγαίνετε, ελπίζω να είστε καλά. Καλώς ήρθατε λοιπόν στο καινούργιο μου κανάλι που λέγεται Hacky Pixels 7 μάλλον. Λοιπόν, σε αυτό το κανάλι θα δείξω πώς μπορείτε να κάνετε hack, πώς μπορείτε να φτιάξετε τις δικές σας φωτογραφίες, πώς να ανεβάσετε δικά σας βίντεο στο YouTube και πολλά άλλα πράγματα. Δηλαδή πώς μπορείτε να κάνετε κάποια πράγματα. Το κανονικό μου κανάλι βασικά δεν έχω άλλο κανάλι, αυτό είναι το πρώτο μου. Θέλω να πάει καλά και θέλω να ανέβει σειρά. Θέλω να μου γράψετε και εσείς ιδέες, μόλις με το καλό ανέβασε ιδέες, για το τι θέλετε να κάνω, τι θέλετε να σας δείξω. Αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, αφήνετε ένα comment και ένα subscribe. Bye!